Παναθηναϊκού, δεν ξέρω αν συμφωνείς Κώστα με αυτόν τον τίτλο. Ναι, πραγματικά είναι και αντίστροφα είναι το πάρτι του Φετβατζίδη. Ναι. Γιατί στο πρώτο ημίχρονο και ουσιαστικά την πόρτα για την νίκη του Άρη την άνοιξε ο Γιάννης Φετβατζίδης. Μια εκπληκτική επιθετική γραμμή από τον Άρη. Με τον Ιντέγε μπροστά και μια τριάδα η οποία συμπληρώθηκε με τον Μπρούνο Γκάμα που επέστρεψε στην αγωνιστική δράση πρώτη φορά από τον Γενάρη. Ένα γεμάτο Κλεάνθης Βικελίδης, εκπληκτική ατμόσφαιρα. Αλλά το πρόβλημα για τον Παναθηναϊκό ήταν η άμυνά του, η οποία φάνηκε εξ αρχής. Εδώ βλέπετε μια πρώτη προσπάθεια από το Φετβατζίδη. Κάνει τη σέντρα ο Ιντέγε, παίρνει την κεφαλιά, βγαίνει κόρνερ η μπάλα. Είναι μόλις το τέταρτο λεπτό. Μια σέντρα σούτ εδώ από τον Φετβατζίδη. Θα μπλοκάρει ο Διούδης που ήταν ο καλύτερος παίκτης του Παναθηναϊκού, φανταστείτε, σε όλο το πρώτο ημίχρονο, με 5 αποκρούσεις. Και εδώ έχουμε στο 20 λεπτό. Το λάθος, ολέθριο πεδαριώδες του Ζαχίντ, ο οποίος παίρνει την μπάλα, δεν έχει πιέσει, έχει 4 συμπαίκτες κοντά του και τη γυρίζει στο Φετβατζίδη, ο οποίος πολύ έξυπνα, όχι μόνο τη το πάρει, τη σηκώνει με το κεφάλι για να μην προλάβει να αντιδράσει ο Διούδης και γράφει έτσι το 1-0. Είναι το 20 λεπτό. Ένα απίστευτο λάθος από τον Ζαχίντ. Κανείς δεν περίμενε τέτοια. Τα έκανε όλα λάθος από το κοντρόλ που ξεκινάει. Μα έχει 4 παίκτες δίπλα του για να απομακρύνει την μπάλα ή την ευχαίρεια να διώξει μακριά. Καθαρό μυαλό κοινό. Λοιπόν, στο 22ο λεπτό, γιατί ο βομβαρδισμός συνεχίζεται, γίνεται μία ακόμη επίθεση. Ο Μπρούνο Γκάμα βγάζει την μπαλιά την πρώτη, ο Ντεγκινή δεύτερο σουτ. Είναι ο Διούδης παρών. Εδώ, στο δεύτερο σουτ, μπλοκάρει την μπάλα γιατί αρχικά απέκρουσε. Είναι αυτό που σας λέγαμε, ότι στάθηκε πολύ καλά ο τερματοφύλακας του Παναθηναϊκού. Αλλά η επίθεση από τον Άρη συνεχίζεται. Βγαίνει η μπαλιά στον Ιντέγε, ο οποίος δεν πλασάρει σωστά με την προβολή και έτσι σταματάει το δεύτερο γκολ, το οποίο όμως θα έρθει λίγο αργότερα. Προς το παρόν, μία ακόμη επιθετική ενέργεια με την παλιά στον Ιντέγε, ο οποίος θα σουτάρει, βλέπετε, αποκρούει πάλι. Έρχεται ο Φετβατζίδης πάλι από πλάγια θέση και με τα άκρα των δακτύλων διώχνει μία δεύτερη ευκαιρία που θα μπορούσε να έχει ο Φετβατζίδης. Ο Διούδης λοιπόν πάλι φωνάζει παρόν και σταματά τον Άρη στο 1-0. Εδώ έχουμε μία προσπάθεια από τον Παναθηναϊκό με την σέντρα του Χατζηγιοβάνη προς τον Μακέντα, ο οποίος όμως δεν πιάνει σωστά την μπάλα και είναι out στο 41ο λεπτό. Και πάμε στο 44ο, η μπάλα καταλήγει στον Γιώχανσον που θα κάνει το σουτ. Ο Κουέστα απομακρύνει με τις γροθιές και αρχίζει μία κόντρα επίθεση εδώ. Ο Ντιγκινή βγάζει μπροστά στον Φετφατζίδη. Και αυτός, δείτε την κάθετη που περνάει, φοβερή, για τον αμυντικό Βέλεθ, τον Βραν Βέλεθ, που με τη βοήθεια του δοκαριού πλασάρει υποδειγματικό τελείωμα από έναν αμυντικό και από πλάγια θέση και υπό την πίεση των αμυνόμενων. Δείτε πώς ξεκίνησε λοιπόν αυτό το 2-0. Αποκρούει ο Κουέστα, η μπάλα καταλήγει αρχικά στον Ντιγκινή, από εκεί στο Φετφατζίδη που καλύπτει όλη την απόσταση και θα βγάλει την assist, δεύτερη assist μάλιστα στο παιχνίδι, για να πλασάρει ο Φραν Βέλεθ. Είναι το 2-0. Εδώ είναι απλά η ευθεία, δείχνει ότι δεν υπάρχει offside. Θα τα πούμε και λίγο αργότερα, θα τα εξηγήσει ο κύριος Βαρούχας για το 2-0. Όμως η νύχτα είναι πολύ άσχημη για τον Άρη και στο δεύτερο ημίχρονο. Για τον Παναθηναϊκό και στο δεύτερο ημίχρονο. Ο Άρης είναι πάρα πολύ δυνατός, βρίσκει όλη την πελαγοδρομία του Παναθηναϊκού στην άμυνα και στο 55 λοιπόν ο Ντιγκινή γράφει το 3-0 μετά την ασίστ του Φετβατζίδη. Έχουμε ξανά αυτή τη φάση, την ανάπτυξη, δείτε πώς πελαγοδρομεί η άμυνα του Παναθηναϊκού με 4 μεν παίκτες, αλλά αφήνουν αφύλακτους τους παίκτες του Άρη για να εκτελέσουν. Και θα πάμε στο 64ο λεπτό. Ξανά εδώ είναι το γκολ, έτσι όπως γύρισε και βλέπετε την συνεργασία που βγαίνει και με τον Μπρούνο Γκάμα να αφήνει το οπτικό πεδίο τελικά για τον Ντιγκινή. Έχουμε περάσει λοιπόν τώρα στο 64ο λεπτό. Άλλη μια ανάπτυξη παιχνιδιού. Κόντρα επίθεση, μπάλα στον Ιντέγε. Θα κάνει και την τρίπλα του και θα σκοράρει και αυτός. 4 διαφορετικοί παίκτες του Άρη σκόραραν στο παιχνίδι. Είναι η πιο ευρεία νίκη του Άρη επί του Παναθηναϊκού στο πρωτάθλημα. Υπάρχει ένα πολύ παλιό ρεκόρ στο κύπελλο, αλλά στο πρωτάθλημα είναι η μεγαλύτερη νίκη του Άρη, πιο ευρεία. Δείτε πώς πανηγυρίζει ο Ιντέγε, ο οποίος σκοράρει για τρίτη φορά εναντίον του Παναθηναϊκού. Είχε πετύχει 2 γκολ με τον Ολυμπιακό στο παρελθόν. Και συνεχίζεται αυτή η δύσκολη βραδιά. Εδώ άλλο ένα replay από τον γκολ. Βλέπετε πόσο προβληματισμένος είναι ο Δόνης, ο οποίος έκανε τις αλλαγές του, αλλά δεν τράβηξε κανένας από τους παίκτες του Παναθηναϊκού. Και ενδεχομένως αυτή η άσχημη εμφάνιση σε συνδυασμό με τα αποτελέσματα των δύο προηγούμενων αγωνιστικών. Εδώ είναι ένα γκολ του Περέα που ακυρώνεται. Γιατί? Γιατί προηγουμένως υπάρχει παράβαση φάουλ του Μακέντα εδώ, στον Σάσα.
φάουλ το οποίο τιμωρήθηκε μόνο με κίτρινη κάρτα. Σε λίγο ο κύριος Βαρούχας θα μας πει ακριβώς τις λεπτομέρειες. Αλλά ακυρώθηκε τον γκολ. Βλέπετε τον Φωτιά, ο οποίος συμβουλεύτηκε το VAR. Εκεί ήταν ο κύριος Παπαπέτρου στο VAR υπεύθυνος, διαιτητής. Και εδώ θα γίνει καινούρια κόντρα επίθεση. Κοιτάξτε λάθος της άμυνας τώρα. Βγαίνει ο Ιντέγε, μπερδεύεται ο Διούδης με τον αμυντικό. Θα γίνει το σουτ από τον Τικινή, είναι out. Στο 93 αυτό το. Ναι, ναι, στο τρίτο λεπτό των καθυστερήσεων. Και στο έκτο λεπτό των καθυστερήσεων έχουμε άλλη μια ευκαιρία από τον Άρη. Πάλι εδώ την κοινή τελειώνει, αλλά βλέπετε ανοργάνωτη η άμυνα και είναι ο Κολοβέτσιος που θα βάλει και τις φωνές στους συμπαίκτες του, έστω και αν τελείωνε το μάτς. Γιατί δεν υπήρχε άμυνα του Παναθηναϊκού. Και γενικά ο Παναθηναϊκός ήταν. Βλέπετε εδώ τις φωνές του Κολοβέτσιου στους συμπαίκτες του για το πόσο εύκολα έπαιρνε ο Άρης την μπάλα και έφτανε μέχρι την περιοχή. Και όχι μόνο απειλούσε, εκτελούσε. Χαριστέας με τον Τόλι Δερζή, τεχνικός διευθυντής. Ο Χαριστέας ψάχνει για προπονητή. Ενδεχομένως αύριο να υπάρχει ο αντικαταστάτης του κύριου Παντελίδη. Παρεπτόντως, αυτό που έδειξε ο Άρης στο γήπεδο όμως ήταν δουλειά του Σάββα Παντελίδη από το καλοκαίρι και οι επιλογές του επέκτες και όλη η εμφάνιση της ομάδας. Να πούμε ότι υπάρχουν δηλώσεις του Γιώργου Δόνη, αργότερα θα δούμε συνέντευξη τύπου, να πω ότι είπε αμέσως μετά το μάτς. Λέει ο Γιώργος Δόνης, νομίζω ότι η εικόνα τα λέει όλα, δεν υπάρχουν εξηγήσεις. Εγώ κρατάω την ψυχραιμία μου να μιλήσω στους ποδοσφαιριστές και να δούμε τι θα γίνει μέχρι το βράδυ. Σε ερώτηση που του τέθηκε για πιθανή παρέτηση, απάντησε ο Δόνης, όλα τα πράγματα υπάρχουν στις σκέψεις μου, όλα είναι ανοιχτά. Οπότε καταλαβαίνει κανείς ότι ανοίγει ναι. Τώρα μια περίοδος εσωστρέφειας. Υπάρχει και ντέρμπι με τον Ολυμπιακό. Σωστά. Τον υπάρχει και μια πληροφόρηση ότι θα πάρει αποφάσεις και ο κύριος Αλαφούζος. Και δεν θα έχει να κάνει μόνο με τον προπονητή, μπορεί να έχει να κάνει και με τον κύριο Νταμπίζα, δηλαδή συνολικά στην τεχνική ηγεσία, το πούμε έτσι, της ομάδας. Μάλιστα. Μάλιστα. Το ρεπορτάζ αργότερα, σε λίγο. Δηλαδή, αποκτά πολύ μεγάλο ενδιαφέρον. Θα δούμε τι θα...